Υπογράψαμε πριν από λίγο τη σύμβαση ανάθεσης έργου μετά από διαγωνισμό της οδικής σύνδεσης της περιοχής της Κρυσταλλοπηγής με τη διασταύρωση Πρεσπών. Βασικά προβλέπεται η βελτίωση αυτού του δρόμου, έτσι ώστε να είναι πιο προσβάσιμος και πιο ελκυστικός από τη μεριά της Καστοριάς για την περιοχή των Πρεσπών και για το κοινωνικό κέντρο αντίστοιχα. Είναι ένα έργο το οποίο είχε προϋπολογισμό 1.037.000, είχε έκπτωση 63% στην Ομεκαδά και Αποστολίδη. Ευελπιστούμε, μάλλον είμαστε σίγουροι, ότι το έργο θα προχωρήσει στους χρόνους του, θα βελτιωθεί δηλαδή αυτός ο δρόμος, προκειμένου, όπως είπα, να είναι πιο ασφαλής και θα έχουμε πραγματικά άλλη μια υποδομή που θα υλοποιηθεί στην περιοχή προς όφελος της τοπικής ανάπτυξης της περιοχής. Καλησπέρα και από μένα, ο Ανάδοχος της εταιρείας. Ευελπιστούμε και λέμε πως το έργο θα τελειώσει μέσα στην μέση χρονική διάρκεια που προβλέπεται, η οποία είναι 6 μήνες. Μην ξεχνάμε πως βαδίζουμε προς το χειμώνα. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι το καλύτερο για να είμαστε μέσα στις προθεσμίες. Ένα έργο λοιπόν για την περιοχή του Πρεσπών, που νομίζω πως είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε για αυτή την περιοχή ιδιαίτερης ομορφιάς και κάλους. Μπορεί εδώ κάποιος να επικαλεστεί οτιδήποτε. Εμείς φροντίσαμε και θα ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τον Περιφερειάρχη, γιατί δέχτηκε. Ξέρετε, χρηματοδοτήσαμε πρόσφατα την μελέτη από Φλόρινα, Ρήγα μέχρι και την διασταύρωση στο Περβάλι, την μελέτη βελτίωσης αυτού του δρόμου από τους τοπικούς πόρους. Άρα καταλαβαίνετε ότι είναι ένα βάρος το οποίο ίσως δεν μπορούμε να το σηκώσουμε και γι' αυτό δέχτηκε και ο Περιφερειάρχης να μπουν αυτά τα λεφτά και σήμερα από την έδρα και να υπάρχει σήμερα αυτή η εξέλιξη και αυτή η υπογραφή. Σύντομα, να ξέρετε ότι στην διασταύρωση εκεί στο Περβάλι θα έχουμε και κάτι ακόμα, κύριε Περιφερειάρχη, γιατί είναι ένα σκοτεινό τοπίο, είναι απέτηση πολλών ανθρώπων και νομίζω πως την άλλη εβδομάδα θα έχουμε εξέλιξη. Ποιος θα αναλάβει, είναι μικρό έργο βέβαια, αλλά είναι η διασταύρωση όπου χρειάζεται να φωτιστεί επιτέλους, γιατί όποιοι περνάνε από εκεί καταλαβαίνουμε ότι έχουν μια δυσκολία. Άρα έχουμε και άλλο έργο σε εξέλιξη την επόμενη εβδομάδα. Νομίζω πως ό,τι και να κάνουμε για τις πρέσπες είναι το αξίζει. Δεν μιλάμε για τούνελ. Εμείς θα θέλαμε να υπογράψουμε σήμερα και το έργο του φωτισμού του κόμβου εκεί, απλώς δεν προλάβαμε τις διαδικασίες, θα γίνει τις επόμενες ημέρες. Άλλο ένα σημαντικό οδικό έργο για το Δήμο μας, όπως είχα πει από την αρχή με τη συνάντηση με τον Περιφερειάρχη, φάνηκε και αμοιβαία και η ειλικρινή μας σχέση. Είναι ένα οδικό έργο το οποίο είναι όριμο. Δεν είναι κύριε Περιφερειάρχη. Ναι, ήδη έχουμε εργολάβει. Όχι, όριμο ήταν για 15 εκατομμύρια ευρώ. Ναι, αυτό να αυτό, ναι, σωστά. Αυτό ήθελα να πω. Όταν υπάρχει μια αμοιβαία και ειλικρινή 15 εκατομμύρια ευρώ, ο Περιφερειάρχης μου το είχε πει από τότε, Δήμαρχε, δεν υπάρχουν αυτά τα λεφτά. Αλλά στο υπόσχομαι πως θα το βελτιώσουμε και γιατί δεν υπάρχουν, δεν θέλω να το συζητήσουμε. Κάποια άλλη στιγμή μπορούμε να το συζητήσουμε για ποιο λόγο δεν υπάρχουν λεφτά για τα 15 εκατομμύρια αυτό του δρόμου. Τι δεν μπορείτε να το συζητήσετε, πείτε έργο και κατάζατε στην πλησούρα και τελείωσε η ιστορία, δηλαδή με την αλήθεια. Όλα έχουν πάει στο τούνελ της Κλεισούρας. Έτσι. Και οπότε μου είχε πει από την πρώτη στιγμή ο Περιφερειάρχης πως ότι θα βελτιωθεί ο δρόμος. Και όπως φτάσαμε σήμερα και πάλι σας ευχαριστώ κύριε Περιφερειάρχα που γίνεται για αυτό το έργο. Να δώσω μια διευκρίνηση εδώ. Κάθε έργο σημαίνει ότι επενδύονται πόροι. Οι πόροι που επενδύονται πρέπει να είναι ανταποδοτικοί με την έννοια του κόστους ωφέλους και της χρησιμότητας. Του να εμείς, αφού πριν κάποια χρόνια δεν προχώρησε αυτό το έργο, του να πούμε ότι θα βρούμε 15 εκατομμύρια ευρώ για να κάνουμε αυτό το κομμάτι που 15 εκατομμύρια ευρώ είχε προϋπολογισμό πριν από 8-10 χρόνια. Δηλαδή για διασταύρωση Κρυσταλλοπηγή, ναι.
Άρα δεν μπορούσαν να βρεθούν αυτά τα λεφτά και, εν πάση περιπτώσει, σε έναν δρόμο ο οποίος αυτή τη στιγμή περπατιέται αλλά θέλει βελτίωση, επενδύει στους αναγκαίους πόρους και τα υπόλοιπα λεφτά τα επενδύει κάπου αλλού που θα πούμε. Αυτή ήταν η επιλογή μας. Νομίζω ότι είναι η καλύτερη επιλογή και άλλωστε με όλα αυτά που πάμε να κάνουμε, η περιοχή αυτή θα έχει τις πάρα πολύ καλές οδικές προσβάσεις που θα τις δήλωναν και άλλες περιοχές της χώρας μας.